Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε, είμαι ο Bulldog και σήμερα, τι σας έχω σήμερα. Σήμερα σας έχω σήμερα θα λανσάρουμε με τα παιδιά, με την ομάδα μου δηλαδή, μια καινούρια σειρά Battles. Τι είναι αυτό? Εγώ την ονομάζω Bulldog Wars ή αλλιώς Road Pulling Battles. Τι είναι αυτό? Με λίγα λόγια, με απλά λόγια, έχουμε ένα βαρύ σκηνή, ένα τεράστιο βαρύ σκηνή, δύο μουρλούς από τη μία, δύο μουρλούς από την άλλη, οι οποίοι τραβάνε ο ένας τον άλλον και είναι από δύο ομάδες δηλαδή, τραβάνε οι δύο τους δύο, έχουμε ένα checkpoint στη μέση, το checkpoint κρίνει και το checkpoint θα κρίνει ποιος θα βγει νικητής. Και όταν και ο δεύτερος μάλλον περάσει το checkpoint, τότε θα κρυφτεί η νικήτρια ομάδα. Και ναι, θα κρυφτεί η νικήτρια ομάδα. Δεν υπάρχει VAR, δεν υπάρχει διαιτητής, δεν υπάρχει δεύτερη ευκαιρία, δεν είμαστε survivor εδώ. Υπάρχουν μόνο φωνές, υδρότας και πάθος για την νίκη, αλλά και να στείλουμε τους άλλους για χαμόμη. Έχουμε χωριστεί περίπου στα ίδια κιλά. 83 είμαι εγώ, 81 με 81 είναι περίπου ο Clark, ο Superman, και τα παιδιά από τη μία, ο Lightweight είναι περίπου στα 79 κιλά και ο Αγαμένονας είναι περίπου στα 88. Οπότε, είναι περίπου στα 88. Όπως είπα, ναι, με το checkpoint το είπα. Αυτό. Και πριν τελειώσω, γράφτε στα σχόλια πριν ξεκινήσουν τα wars, ποια ομάδα θα κερδίσει. Λοιπόν, τέρμα τα λόγια, ας μην κονοτριβούμε, πάρτε popcorn, πάρτε κοταρίζι, πάρτε την πρωτεΐνη σας, πάρτε την κρεατίνη σας, πάρτε τα αυγά σας, καθίστε αναπαυτικά, γιατί τα Bulldog Wars ξεκινούν τώρα. Ωραία, εγώ πάω στο άλλο. Μπρο, που θες μπροστά ή πίσω. Πάρα, ναι, δεν είναι σωστά. Τι θες? Να δούμε ρε φίλε, αν είμαστε καλά. Όχι, τράβα λίγο. Εγώ πρέπει να τα δείξω, ρε. Λοιπόν, εγώ δεν δείξω. Έλατε λίγο πιο όσο φως. Πιάσουμε από εδώ, πιάσουμε από το κάτω. Από το πέρα πιάσουμε. Ναι, αυτό. Ο ένας από εκεί, ο άλλος πίσω. Ωραία, πάμε. Αμέ! Περιμένω λίγο. Πάμε, θέλω να ξύδι να μην πάμε. Όχι, δεν χρειάζεται. Έτσι πιάστε, Ρε φίλε, εσύ που σκέφτεσαι με κάτω πρέπει να περάσουμε εσένα. Όχι, εκεί τη μέση είναι. Οπότε έλα πίσω. Μα θα εσύ σε 10 χιλιόμετρα μακριά, πρέπει να καταλάβεις πίσω. Μάλε, εγώ λίγο. Έχεις κάνει εκεί, ρε. Πάμε! Μετράω. 1, 2, 3. Δεν ξέρω αν το βλέπατε να κάνουμε μπροστά από σιγά καλά. Φίλοι, αυτό. Ακούμε τους έτσι εδώ. Δεν είναι αυτό. Το χαλάσουμε. Νύχτα. Ρε Bulldog. Φίλε, πάνω στο κοτσί μπορεί να υπολογίσω. Είσαι σε λίγο τέτοια. Μαλάκα που πεινάνε τώρα. Το πρώτο πληρώ. Lightweight, baby. Στην αρχή τους παίρναμε λίγο. Ναι. Αλλά κάτω το μαλάκι έτσι. Δεν κουνιόταν. Μπρο, θα σου πω, έκανα το λάθος στην αρχή και σας υποτίμησα λίγο τα δείγματα, μια φοβερή δύναμη που πίστευα ότι θα ξεπεράσουμε. Ξεπεράσαμε αυτό το λίγο, με πήρατε το σώμα εδώ και πρέπει να προσγειώσει. Εγώ πίσω. Εκεί μαλάκα έχω. Όχι, μην κάνεις κάτι. Μην κάνεις κάτι.
Αν δεν έβγαινα τέλος πάντων στο conclusion, θα σκάγα. Αυτό, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, να το απολαύσετε, να γελάσετε με την ψυχή σας, να σας κάναμε βασικά να γελάσετε όσο δεν έχετε γελάσει ποτέ. Αυτό που έχω να πω είναι ότι, για το background. Το background είναι αυτό, δεν έχω 27 εκατομμύρια ευρώ στούντιο σαν κάτι influencer ιστορίες με καταράχτες, νεμούν τα σκέδες σας το χάμουν, να πέφτουν εκεί χάμουν έτσι, αλλά τέλος πάντων. Αυτό και ένα άλλο που έχω να πω είναι αν θέλετε πατήστε το κουμπί το share, τον like, πατήστε το κουμπί το share να το δουν και οι φίλοι σας, το κουμπί το like, διαλύστε το και αν θέλετε ακολουθήστε και εμένα με τα παιδιά, θα έχω κάτω μέσα στην περιγραφή του Instagram μας αλλά και το TikTok μας. Τι άλλο, αν θέλετε πάρτε ένα part 2, part 3, part 4, part 5, αυτό που έχετε να κάνετε να διαλύσετε πάλι το κουμπί το like και αυτό. Μην κάνεις κάτι, περίμενε, μην κάνεις κάτι. Περίμενε, δεν έχω τελειώσει ακόμα. Ναι, μιλάω, περίμενε. Ωραία, μιλάω. Ναι, ρε. Ωραία. Πω, υπουργός έπρεπε να γίνει. Τέτοιο λέγει αυτός. Δεν θυμάμαι τώρα υπουργούς, δεν καμιέται. Το πιο spicy έτσι. Όποιος θέλει να μπει στα Bulldog Wars, εννοείται να μου στείλει μήνυμα και εννοείται μπορεί να μπει. Να μας αντιμετωπίσει, αλλά και να βρει και ο ίδιος θετική ομάδα. Εννοείται μπορεί να μπει. Λοιπόν, αυτό δεν έχω. Έχουμε τίποτα άλλο να πούμε? Όχι. Ωραία. Αυτό είναι το βίντεο. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ και η ομάδα μου σας ευχαριστούμε πολύ και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.